Τσιγάρα. Θυμάμαι τον έστε να σου πάρω τσιγάρα. Έχεις τελευταία στάση. Ερχόμουν να πάρω τον πατέρα μου στο καφενείο και μου έλεγε σφάρε να μου πάρει τσιγάρα. Και κάποιοι λες καρέλια κάτι εκείνη την εποχή. Μου γυρίξει ποδαρόδρομο, όχι την κρυό να βάζω για να του πω καρέλια. Όχι έτσι μείνε. Γιατί γένος. Εμένα με συγχωρείτε. Καλό μας βράδυ, να πάω στο καλό. Καλό. Θα πάμε στη Γιώτα μετά, δεν μου φύγεις τώρα. Όχι, εγώ Πάει στη Γιώτα λέει. Πάει στη Γιώτα. Εμείς θα πάμε και με σένα, εσύ θα πας μπροστά. Θα μας καθοδηγήσεις στη Γιώτα. Θέλει το τρένο να σφυρίξει τελευταία φορά We are going to follow me. We are going to follow you to the end. Αλλά περίμενε Παρβαλή. Πού πας? Δύο λεπτά. Τελειώσουμε την πύρα. Ναι, αρκεί με την πύρα πήγε μόλις τώρα. Θα πιούμε την πύρα Παρβαλή. Γιατί δεν θα πάμε να έχει ο καταστηματάρης τον εξενικά. Κάτσε μια φορά. Και εγώ να πίνεις εσύ και εγώ να μην πίνω. Θα σου σπίνω. Το πρόγραμμα, είμαστε στο πρόγραμμα. Όχι, εγώ πίνω 12. Εσύ πίνεις και 12, 36. Ας το Μητσικάκια, μην τον ακούς. 12 εδώ, 12 στις Γιώτα. Όχι, είπα εγώ πίνω 12 για πρωινού. Εγώ άρα είμαι μισό κυβότιο Σου ημερησίου. έχω πει ότι η αριθμητική είναι σχετικό πράγμα. Έτσι, έτσι. Θα Είσαι πάμε πρέπει να σου κάτι. στον Αϊνστάιν τώρα. Τώρα να μας αλύσει. Πίνουμε την πύρα που θέλουμε και όσος είναι. Τζίμι, Αυτό το κάνω ξέπω. τώρα που σταμάτησε ο Τζόντις να πίνει μπύρα, Έχω αναλάβει εγώ. θα διαμαρτυρήσει και άμυση. Πρέπει να κρατάει κάποιος. Να γίνεται κατανάλωση. Έπρεπε να μου στέλνει πόνους η Άμστερ. Όλους. Κανένας πότες δεν έχει. Φέρει βόλτα το μαγαζί. Είναι αυτό Τίνο. Πόσο καιρό είχε πει ο Τζάνι? Τζάνις, έτσι. ο Γιάννος ο Τζάνις. Αυτές τις έπιεσαν. Ακούσε την ακούω. Και στο Γιώργο ο Τζάνις. Τι λέει, ωραίος. Αυτό να σε βρω εκεί. And if you do like to Μπαμπατζήμι, μη μου τα λες τα ξένα, δεν ξέρω. Ή βάλε υπότιτλους. είσαι κουτσουράς. Ή βάλε υπότιτλους. Κουτσουρέα. Να βρω. Είναι κουτσουρέα. Είμαι πέραν κάθε προβλεπωμένου. Θα τον βγάλω από το μνήμα να σου μιλήσει. Να σου μιλήσει. Με ποιον Είναι με τους υπόλοιπους. με ποιον ήταν χειρότερος από μένα. Πολύ χειρότερο. Ομορφιά. Έχω κάνει Τώρα είναι πάνω πίνουν τους όλοι. Ποιος το είπε που πήγε στον Άκο? Ο Παλακά ο γιος. Ο γιος του. λίγο πριν φύγει. Πάει στη γιαγιάρη και της λέει, πήγα της λέει στο νήμα του παππού, αλλά δεν ήταν και είχαν πάει για ούζο όλοι. Ελάτε και εγώ Εγώ παρακάτω περιμένω. του Χρήστου για μένα, ναι. Όσο ήμουν Εγώ περιμένω. μέσα στο καράβι. Όλοι σε έβαλε, όλοι με αφήσανε έξω.